Όπως γνωρίζετε, η Φιλαρμονική φέτος έχει 174 χρόνια ζωής.
174 χρόνια που μέσα σε αυτά τα χρόνια έχουν περάσει πάρα πολλοί κόσμος που έχει καταξιωθεί στη μουσική. Θα ήταν αδικία σήμερα σε μια τέτοια έτσι γιορτινή εκδήλωση να μην αναφέρουμε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι είναι εδώ και ορισμένοι είναι και από την ημερομηνία ίδρυσης από το 1850. Γι' αυτό λοιπόν εγώ εν συντομία θα σας τους παρουσιάσω έναν έναν για να πάρουν και λίγο αέρα τα παιδιά και ο Μαέστρος να ξεκουραστεί. Έτσι, λοιπόν. Παούρα στα ιταλικά σημαίνει πως φοβάμαι. Στα ελληνικά τον Παούρα, τώρα γι' αυτόν μιλάμε. Έχει κοτσίδα ζηλευτή, πάντα φοράει καπέλο. Τώρα είναι πάνω στη σκηνή, να σας τον δείξω θέλω. Κλαρίνο παίζει τεράστιο, μεγάλη συναξίας. Χειροκροτήστε τον λοιπόν, ο Στάθης ο Γατζίας. Συνεχίζουμε. Έτερος. Το κόρνο παίζει ζηλευτά. Ενίοτε γκραν κάσα. Τα πάντα ξέρει γενικά. Τον ζήτησε κοινάσα. Ανακατεύεις τις μπογιές. Τα σπίτια ομορφαίνεις. Φωνή έχεις στεντόρια. Σαν την ακούς πεθαίνεις. Κάνεις τον αντιπρόεδρο. Θέλεις τα μεγαλεία. Να σας γνωρίσω θέλω εγώ. Τον Πάνο τον Γαλλία. Συνεχίζω. Πληθωρική και όμορφη παίζει το φλάουτό της και πλούσιο είναι πολύ το ρεπερτόριό της. Μαζί με τα κορίτσια σου την πάντα ομορφαίνεις, το φλάουτο όταν ακούς ποτέ δεν το χορταίνεις. Αριστερά μου κάθεται και έχει ανησυχία, για καμαρώστε φίλοι μου, αυτή είναι η Αγλαία. Ωραία, ξυπνήσαμε λίγο, έτσι. Απόψε παίζει την τούμπα του, θα κουραστεί λιγάκι. Πάντα παρόντα συνεπής σε όλες τις εμφανίσεις, η τούμπα του φεγκοβολά, όπου και να γυρίσεις. Όταν έχει τα νεύρα του, κλειστά να έχει στα χείλη, υποδεχτείτε από εκεί το Χαλικιά Βασίλη. Τον κλαρινέτον τη σειρά θα πιάσω εγώ τώρα, σε ίστρο έπεσα βαρύ και έχω πάρει φόρα. Από μικρή το μάθαινε και έπαιζε το κλαρίνο και τώρα που μεγάλωσε τα σέβη μου τις δίνω. Και τον κλαρίνον τώρα πια κρατάει τα ηνία, καλοδεχτείτε την λοιπόν, τη λένε Ευγενία. Έτερη των κλαρινέτων είναι η μαέστρος των μικρών. Προβάρει την παντίνα και τα μικρά ακολουθούν πιστά την αρχηγίνα. Μες στα κλαρίνα χάνεται, μα εγώ θα σας την δείξω και όσο για τα προσωπικά καθόλου δεν θα θίξω. Όργανο παίζει ήσυχο, δεν κάνει φασαρία, στα κλαρινένα κάθεται η αραβανή Μαρία. Αφού αποστρατεύτηκε και άφησε τα όπλα, ξανά εδώ εμφανίστηκε και άρχισε τα κόλπα. Άγιας Μαρίνας κάτοικος, ευθυτενής και ωραίος, της Αθανασίας έγινε ο άντρας ο μοιραίος. Τον βαριτόνο μουσικός, χρόνια πολλά μετρώντας,
Για όσους δεν γνωρίζετε, είναι ο Πάνος Κόγκας. Ας πάμε τώρα στα κρουστά. Βαβούρα κάνουν μεγάλη και όταν παίζουν όλοι μαζί σου παίρνουν το κεφάλι. Είναι ηχολήπτης, οδηγός, βαράει και τα μπούρλο, είναι και λίγο ξύθιμος, παίρνει μεγάλο μπούρλο. Το βήμα δίνει πάντοτε με τέμπο, είναι στακάτος, στα Κόγκας τον ευλέπετε, Λεωνίδας ο Δρακάτος. Απ' την Αμερική τον φέραμε, γνωστός και ο Μάμα Μίας. Τρομπέτα παίζει δυνατά και αυτή με τα μανίας. Στις παρελάσεις το σάλπισμα φτάνει στους πέρα κάμπους. Κι οι γάτες πάνε να κρυφτούν, πηδώντας μες στους κάμπους. Απ' τον Ιδρύ ορμόμενος, για να έρθει κάνει γύρω, ίσως και να τον ξέρετε ότι τον λένε Σπύρο. Εφώνιο παίζει τρομερό, καμιά φορά τρομπώνει, στο ναυτικό είναι γαλονάς, κανέναν δεν μαλώνει. Όποτε του ζητηθεί, είναι πάντα παρόντας, πάντα στη μάχη είναι μπροστά, τη σφέλ στολή φορώντας. Τη μουσική του σαν ακούς, κοντεύεις να τα χάσεις, πολλοί δεν τον γνωρίζετε, Δημήτρης Μαλακάσης. Μια άλλη τούμπα πιο βαριά βρίσκεται εκεί πίσω. Υδραυλικός το επάγγελμα, θα σας τον μαρτυρήσω. Τα χρόνια του είναι πολλά μέσα σε αυτή την πάντα και στις επάλξεις άψογος, στρατιώτης όπως πάντα. Εκεί κρυμμένος κάθεται, πάει πολύ καιρός, για σήκω τώρα να σε δουν, ο Παύλος ο Βρετός. Κάθε βράδυ στο σπίτι του βαράει σιωπητήριο. Στον Άι Μινά και κάπου εκεί έχει καθαριστήριο. Το απόγευμα είναι εδώ, στη Φέλ. Διδάσκει την τρομπέτα, πολλές κουβέντες δε λαλεί, λόγια σταράτα σκέτα. Σαν παίζει την τρομπέτα του, μια πόρωση τον πιάνει, για δείτε τον και όρθιο, το Λάζαρη το Γιάννη. Για τελευταίο να άφησα το Βόγγελ εδώ. Για τελειώνει, γιατί κουραστήκατε τα παιδιά. Εσύ κουράστηκες, πώς όρθιος. Θα μπορέσει να άκου λίγο τώρα για σένα αυτό, για σένα. Χωμένος στο γραφείο του μέσα στην παρτιτούρα, κόβει και ράβει μουσικές που σου έρχεται θολούρα. Μαέστρο χρυσοπίκυλτε με τα πολλά γαλόνια, ανέβασες ψηλά τη Φέλ στα μουσικά σαλόνια. Είναι αρχηγός της μπάντας μας, στις νότες του αφήνει, Θαρώ όλοι το ξέρετε, το Θέμη το Μεσίνη. Τελειώσαμε και όσο για τους υπόλοιπους θα έρθει και η σειρά σας όταν χιλιόμετρα πολλά γράψουν τα όργανά σας. Με επιτυχία πέρασα όλες τις εξετάσεις. Έτσι. Μαέστρο για σένα τώρα.